τελείωνε γρήγορα, γιατί αν δεν είχε φέρει στις ευρύτερες σχολήσεις, αλλή μονός. Αλλή μόνο με μένα. Εσένα, με μένα. Δεν μου λες να σπιτείς. Ποιος ευλόγευε τον κύριο Φερέκη και ποιος μετατρέπει τη ζωή του. Εσύ, ποιος άλλος. Γράφει τι είναι παρεκεί, γράφει σου λέει. Τι είναι παρακάτω, είναι με εδώ που θα σχολήσει. Έρχεσαι σκόνη. Αν θα πεις βλάκα. Τι συμβαίνει, τι κάνεις εκεί. Η υπηρεσία, σε σκονίζω. Και δεν έχεις αλλάξει τις σχολήσεις. Πήγαινε μέσα γρήγορα. Δεν σκοπεύει να το φερνάμε στο γραφείο μόνο του. Δεν θα αναμιλήσει κύριε Φερέκη, αλλά κάτι σαν υπόφραση τόσο Βρασίδας. Φανταστείτε ότι λέει ότι το έχεις στην προεκλογική στην προπαγάνδα και ότι χωρίς αυτόν δεν θα βγαίνετε βουλευτής. Είναι ηλίθιος. Αυτό λέω και εγώ, διότι. Έτσι το σύντομο. Με ζήτησε κάτι στο ΕΛΠΑ. Πολύ ψυχικός σας κύριε Φερέκη. Ένας Αθανασιάδης. Τι θέλει αυτός. Υποσχεθήκατε πριν από τις εκλογές μια θέση. Καλά, άστα αυτό. Άλλος. Καρπουνίδης. Τι θέλει αυτός. Υποσχεθήκατε μετάφραση. Καλά, άστα αυτό. Άλλος. Ένας Γεωργίου. Τι θέλει αυτός. Υποσχεθήκατε να μεσολογήσετε για ένα δάνειο στην τράπεζα. Καλά, άστα αυτό. Άλλος. Τηλεφώνησε ο κ. Καραμπέλας. Τι θέλει αυτός. Υποσχεθήκατε λέει να φροντίσετε για κάποια έδρα στο πανεπιστήμιο. Καλά, άστα αυτό. Άλλος. Ένας Μαρτζόκος. Τι θέλει αυτός. Να την κάνετε ανάλυση όλων. Ανάλυση ούρων, μη χειρότερα. Έως εκεί φτάσαμε. Του είπα εγώ, ο κ. Φερέκης είναι βουλευτής. Δεν είναι γιατρός. Και τι θα συμβαίνει στο ίδιο. Μου είπε, εγώ τον κ. Φερέκη τον ψήφισα. Και που το ψήφισε για να φροντίσει για τα όλα του. Άκουα όσον άκουσα. Άκουα τρίτη ψηφοφόρων επί της αποστολής των κοινοβουλευτικών αρχών της χώρας. Πέρασε και θα το πιάσει. Τι είπε, Δεσποινής. Άλλο στον κόσμο, κύριε Φερέκη, να του πείτε, φώναζε, ότι άλλη φορά θα του δώσω μαύρο και δακοτό. Φω. Και γιατί δεν σπίρεις ότι άλλη φορά θα μου δώσει μαύρο και δακοτό. Γιατί του είπα ότι δεν γίνει η δουλειά του. Φω. Και γιατί δεν σπίρεις ότι δεν γίνει τη δουλειά του. Μα έτσι λέγατε χθες. Και επειδή το πάω χθες έπρεπε να το πείτε. Μα δεν καταλαβαίνετε επιτέλους τι πράγματα. Έτσι μιλάνε σαν ψηφοφόρο και μάλιστα χασάπι. Και τι να του λέγα, κύριε Φερέκη. Ένα ψέμα, Δεσποινής. Δεν μπορούσα να βρείτε ένα ψεματάκι. Μα τι ψέμα να άφησα. Αν μπορούσα να το βρω εγώ, εσάς θα ρωτούσα. Αν δεν είναι κατάσταση αυτή. Έτσι όπως πάτε θα μεταφύσετε τα μαύρα εσείς. Ακούστε, Δεσποινής, να πεταχτείτε στην αγορά, να βρείτε το πατησιάκι και να του πείτε ότι. Ότι. Να περάσει αύριο. Και να δώσω μεταξύ του μου. Μάλιστα, κύριε Φερέκη. Καλημέρα σας, κύριε Ω, Θεόφιλε. καλώς την κυρία Ζώ. Τι μου γυρίσετε, τι κάνει ο Άγγελος. Καλά, κύριε Θεόφιλε. Πώς γι' αυτό, πού βρεθήκατε. Είμαστε στην αγορά για ψώνια και πάμε να περάσουμε, γλυκέ μου. Δώσε σου Θεός. Καθίστε. Λοιπόν, λόγω τιμής χαίρομαι κάθε φορά που σας βλέπω, κυρία Ζώ. Διότι από στενό κύκλο των φίλων και των συγγενών είστε μόνοι που δεν έχετε εδώ ποτέ για να τους φέρει. Σήμερα βρήκατε να μου το πείτε αυτό. Μα γιατί. Γιατί σήμερα είναι κάτι τέτοιο έχει τη Ζωζό. Ωχ, μία έμεινε άσχεστη. Πρόκειται για τον ανιψιό μου, κύριε Θεόφιλε. Θα το θεωρούσα μεγάλη υποθέση. Ξέρεις και αυτό, Θεόφιλε. Εσύ να είναι ιδιαίτερο, θα μπορούσε να το πάρεις κοντά σου. Είναι λαμπρό παλικάρι. Ακούστε, κυρία Ζώ. Βέβαια, αυτό είναι ιδιαίτερο. Για αυτή τη θέση μίλησε σε πολλούς. Αλλά για αυτή τη θέση χρειάζεται κάποια εντελώς ιδιότυπα προσόντα. Ο προσόντα δεν τίποτα, κύριε Θεόφιλε. Είναι πρώτα πρώτα τελειότητας νομικής. Όχι τέτοια, άλλα προσόντα εννοώ. Ξέρει ξενιτρώσεις. Αγγλικά, γαλλικά. Όχι τέτοια, άλλα προσόντα εννοώ. Έχει μεγάλη κυκλοπαιδική μόρφωση. Όχι τέτοια. Δεν μου λέτε, λέει ψέματα. Ψέματα. Είναι ψεύτης, παραμυθά. Τι λέτε, κύριε Θεόφιλε. Ίσα ίσα που είναι τίμιος και ειλικρινέστατος και φιλαρίτης. Λυπούμε, για ιδιαίτερος δεν κάνει. Μα Θεόφιλε, για όνομα του Θεού, πάρε το λες αυτό. Τι μανιάς έχει πιάσει να βρεις ψεύτη ιδιαίτερο. Μα μπορώ εγώ να λέω ψέματα, αφού το ξέρεις το άτομά μου. Δεν κατεβάζει το έργο μου, λείπει φαντασία, τι να γίνει. Τι το θεωρείτε λάθος αυτό. Αλλά, Αλήθεια. ξέρετε λοιπόν πόσο μειονεκτική είναι η θέση μου στην πολιτική ζωή. Σε τέτοια είναι εμπνευστές, σε τέτοια στην ψευτιά. Μα τόσο παρέγγιο είναι το θέμα στη πολιτική. Τι λέτε, κυρία Ζώ, είδος πρώτης ανάγκης. Άστον Ζωζό γιατί θα παραλέει. Δεν παραλέω τίποτα, Τσέλη. Να, έρχονται εδώ κάθε μέρα λόγια για έναν άνθρωπο. Τα πάντα μου ζητά. Από πανεπιστημιακές έδρες μέχρι και αναλύσεις ούρων. Αναλύσεις ούρων. Αμέ, για αυτούς λοιπόν χρειάζομαι να ανοίξει τον άνθρωπο για να τους φέρνει κόδο. Να τους κάνει τα ρουσπέτια. Όχι δα, να μην τους κάνει τα σφέτια, αλλά και να μην δυσαρεστούνται. Και πώς μπορεί να γίνει αυτό. Να, εκεί χρειάζεται να μην τους φέρεις. Μα καλά, είσαστε υποχρεωμένος να ασχολείστε με τα ρουσπέτια του καθενός. Τα υποσχέθηκα προεκλογικώς. Ήδη σε βλέπετε στην προεκλογική περίοδο να υποσχόμαστε. Και ύστερα λέει ότι δεν μπορώ να πει ψέματα. Μα χρυσή μου Τζένι, γιατί δεν με καταλαβαίνεις. Οι υποσχέσεις είναι εύκολες. Σου ζητούν και η υπόσχεση και σε μπερδεύεις. Το δύσκολο είναι μετά, όταν έρχεται η καταραμένη ώρα, να κάνεις αυτά που υποσχέθηκες. Όσο λοιπόν και τον ανησιό μου δεν μπορεί να γίνει τίποτα. Αφήστε, θα φτάσει στο δύο ώρες πουθενά αλλού. Είναι και αυτό σαν τις άλλες τις υποσχέσεις. Α, μεταξύ μας κυρία Ζώ. Όχι δα. Καλά, το λαμβάνω το σημείο σου. Πάντως σας ευχαριστώ πρωτοβολικός. Δεν σε βλέπω στα μεγάλα σου και Θεόφιλε. Άστα, απ' την ίδια να πιάσετε θα τη σκάσω. Δεν είναι κόσμος αυτός, δεν είναι κατάσταση αυτή, φίλε μου. Γιατί, τι συνέβη. Δεν ξέρω, σε καλό να μου βγουν, αλλά τη μέρα που βγήκα είναι λες και με ψήφισαν και με μούτουσαν για από πάνω.
Τι νόημα μου τα λέτε. Νόστιμα, ακούστε. Παίρνω εδώ τώρα το λεωφορείο από το Σύνταγμα. Σωστά. Κόσμος, στριμοξίδι. Βρίσκεται λοιπόν μπροστά μου ένας τύπος, μα τι τύπος, που δίνει μια βατημασιά, μα μια βατημασιά, επάνω ακριβώς στον κάλο. Και αυτό δεν είναι τίποτα. Του λέω, πρέπει τι ανέβει, δεν προσέχεις. Και τι μου απαντά. Τι σας λέω εγώ κύριε, αν έχετε τη τραγωμάδα σας. Αντανανάρχο. Και αυτό δεν είναι τίποτα. Του λέω, τι να σου κάνω, βρε, θα σου σπάσα τα μούτρα, αλλά έχει κάνει που βιάζομαι. Και τι μου απαντά. Τι σου απάντησε. Μα στηρωμένος είσαι και ο Μπισμπίκη. Απαραγγελίστε το και δεν τον δίνετε. Φυσικά και θα το έδινα. Ώσπου να σηκώσω όμως το χέρι, μου δίνει μία, δίνει ένα σάλτο και πηδά το λεωφορείο. Νόστιμο είναι. Νόστιμο είναι. Με συγχωρείτε, ήθελα να πω τη φράση από μερική. Ποιος ξέρει τι αλήτης θα ήταν. Αλήτης, κύριος με κουστούμι. Μου έχει εντυπωθεί όμως η φυσιογνωμία του. Αχ, τον άθμο, δεν θα τον πετύχω. Θα τον λιανίσω να το βρω. Πού είναι κύριε Θεόφιλε να το βαρυπεθείς η μανούλα μου. Ποιο, Αυτό που σας βάζει στη γροθιά. για πού ξέρεις εσύ. Άκουσα. Πού άκουσε. Πίσω από την πόρτα. Κρυφά πήγες και το λες τις αρετέστατα. Καθήκον μου. Έχω υποχρεώσει και ευθύνη περί το άτομο. Αν δεν πήγαινε βρε, αν δεν χάσω μπροστά μου. Θα δεχτείτε, έχετε ραντεβού σε λίγο. Πες ότι απουσιάζω. Και χθες το ίδιο είπα. Πες το και σήμερα. Εγώ το λέω κύριε Φερέκη, αλλά φωνάζουν. Λένε πριν τις εκλογές ήταν πάντα εδώ ο κύριος Φερέκης και μετά ποτέ δεν είναι. Έτσι λένε. Έτσι λένε. Άστο το λένε τότε. Να, τα βλέπετε. Και να μην έχω έναν ιδιαίτερο να τα βολέψει. Ποιον, το ψεύδι που ψάχνετε. Αφήνει η Τζέννη. Δεν έρθα να τα βάλεις πάλι. Με σένα, αλλά με ποιον. Δεν τηλεφώνεις στον κύριο Μαράκο να σου πει κάποιον. Του τηλεφώνησα, αλλά πού του. Κύριε Θεόφιλε, δεν εγγυούμε. Τι έγινε πάλι, ρε. Αν βαρέω κανένα καμιά ώρα, μην μου λέτε ότι φταίω. Ποιο δεν θα βάλει πάλι. Δεν φεύγουνε κύριε Θεόφιλε και βρίζουνε. Πήγε να δείχνει στον κόσμο τώρα. Στο βραζί τα αφήνει σε δράσεις. Λοιπόν, να μην σας κρατάμε περισσότερο, κύριε Θεόφιλε. Όσο και τον ουσιό μου, σαν να λέμε, δεν υπάρχει καμία ελπίδα. Αφού σας είπα, δεν σας είπα, θα το διορίσω. Κοιτάξτε, φροντίστε να τον τηρήσετε πουθενά. Γιατί ποιο μπορείτε να εκτέλεσετε το παιδί. Αφού το υποσχέθηκα, δεν το υποσχέθηκα. Άμα υπόσχομαι εγώ, ένα σας. Χαίρετε, κύριε Θεόφιλε. Χαίρετε, γεια σου. Αντίο, Τζέρι μου. Γεια σου, ζώο μου. Μουα, μουα. Στο καλό. Είναι μέσω παλατιάς. Όχι, αυτός δεν φάνηκε από. Πάλι καλά. Αλήθεια, τι έγινε με την υπόθεσή του, τίποτα ακόμα. Τίποτα, τι να γίνει. Και του μείνει σαν ανάρτηση με από εδώ. Πω, θα χαλάσει τον κόσμο πάλι. Με αφήνετε να το κανονίσω εγώ κύριε Φερέκη. Πάψε, βρε, πάψε που κανονίσα τον κόσμο. Γέμισε τώρα τους σκοτωμένους. Αν με ζητήσει κανένας, θα είμαι απασχολημένος. Δέχομαι, λαό. Δεν με αφήνω να το κανονίσω. Αν με άφηνε θα βλέπω. Κύριε, ένας κύριος. Τι κύριος? Πολύ ωραίος, κυρία. Να το μας. Σε ρώτησα, πάνε ωραίος. Άντε, πέρασε το μέσα. Ευχαριστώ. Καλημέρα σας, κυρία. Καλημέρα σας. Ποιο θα θέλατε, παρακαλώ. Θα το πει και το έκανε, γίνεται. Σας έχει δώσει κάποιο ραντεβού. Όχι, κυρία μου. Βλέπετε, θα είμαι ψυχικός, διότι θα μιλήσει μέσα στην επαρχία. Δυστυχώς δεν έχει κομμάτι που να σκεφτάω αυτή η πόλη σας. Αλλά με συγχωρείτε, και εγώ τι μία να μιλώ. Είναι η κυρία Φερέκη. Όντως τώρα. Μα τι είναι αυτό. Τι είναι αδύνατο. Να κύριε μου, δεν ποιο σας λέω. Ποιο. Σας το ίδιο ότι ως νέας βουλευτής, είστε τόσο νέα και μου γυναίκα από εσάς. Μπα. Παρόλο ότι είναι αφενός από την επαρχία, δεν βλέπω να σκεφτεί και πολύ το θάρρος. Σας παρακαλώ, πες μου, θέλετε χωρίς περιττά λόγια. Μάλιστα, κύριε μου. Έχω μια σωστή ζωή από τον κύριο Μαράτο για να λάβω το γραφείο του. Α, είναι ιδιαίτερος. Μάλιστα, κύριε μου, μάλιστα. Και τι προσόντα έχετε. Ξέρετε, κυρία μου. Ξέρετε. Ασυναγόριστος. Δεν συζητώ. Θόδωρος Παλατσεγκόλου, γνωστός φάλος ψεύθερος, ύψος του Θόδωρος. Τι χειρότερα. Σας λένε ψευτόδωρο. Μάλιστα, κυρία μου. Και καμαρών το βλέπω. Μα τι, είναι με καμαρώνω. Εγώ, κύριε μου, ένα στοιχείο του ξέρεις πως τόσοι και τόσοι αυτοί και οι υπόλοιποι πολίτες. Εγώ είναι ένα ταλέντο. Τα συγχαρητήριά μου, λοιπόν, έχετε το ρεκόρ, κύριε Ψευτόδωρο. Ευχαριστώ, κυρία μου. Μήπως σας πειράζει το ψηλό Ψευτόδωρο. Εμένα. Κάτι εύκολα και εγώ. Μη χειρότερα, καλό και τούτο. Γιατί, κυρία μου, τώρα αυτό. Μου κάνει τύπους κάποια επιφυλακτικότητα. Πού δίνετε απέναντί μου. Μπα. Γιατί να ξέρω να κερδίσετε την εμπιστοσύνη μου αυτά που μου λέτε. Μα γιατί όχι, κυρία μου. Εγώ είμαι ένας πολύ ειλικρινής. Για την ακρίβεια, είμαι ο πιο ειλικρινής που έδωσε τις σας. Χαριτωμένος είστε. Ευχαριστώ, το ξέρω. Και πολύ με τριώχνει. Δεν μου λέτε, τι επάγγελμα κάνετε τώρα. Ψευδομάρτυρας. Είναι αυτό. Συνήθως όχι. Αλλά εγώ, κυρία μου, ανοίγανε τη λοτερία σε υψηλή τέχνη. Και καλά, δεν σας έρχεστε πότε κάνετε δικαστής. Εμένα. Δεν ξέρω καλά. Αφού μετρέπουν δικαστικοί δικηγόροι σε όλη την Ελλάδα. Και από αυτό το επάγγελμα που ζούσατε. Όχι. Έκανε τον ζωγράφο. Χώμα τότε. Θα ίσως στη ψυχή
επαρχείο σας. Σας λέω και ότι εθνίσα πολύ στην επαρχία. Και πού γράφετε τα ψέματά σας? Στην εφημερίδα Αλήθεια. Και τι είδους ψέματα γράφετε? Να σας πω. Το μεγάλο σουσέ που λέτε ήταν η ζωή στον Ελίδια Σίμ. Γάμοι, διαζύγια, γεννήσεις, καυγάδες, σκάνδαλα. Όλα τα βάλουν μέχρι και ότι καθυπίνουν. Και τι κάνετε αφού τελειώσαμε τους Έλληνες? Έλληνες τους ξένους. Ηθοποιοί, τραγουδιστές, πολιτικοί, βασιλείς. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν δεν αφήσατε κανένα συχνό κλαρί. Εννοείται, κυρία μου, εννοείται. Και τι κάνετε αφού τελειώσαμε τους διάσημους? Εγώ, ανεξάρτητες. Να είναι καλά θεσμός. Ανακτήρια, ανατιμήσεις, καλά θυμονού, ιστοσχυρά, μορφητή, πράσινη ομολόγια, όρια ομολόγια. Ομολογώ λοιπόν, κύριε Ψευτοθόδωρε, ότι με αυτά που λέτε μου γίνεται το ενδιαφέρον. Επειδή όμως οι ζητητές που ζητάτε θα παίξει ρόλο στη δική μου γνώμη, θα ήθελα να σας το καλύτερα. Πες, κυρία μου, τι δέστε. Νέο εξωτερικός. Α, είναι εσωτερικός. Ευχαριστώ. Θα καθίσω. Παρακαλώ. Δεν μου λέτε, αφού σας ανταγωνίσατε τόσο καλά στην επαρχία, τότε γιατί είχατε την πρωτεύουσα? Πέσαν πάνω όλοι φίλοι μου και μου λένε, ωραία τότε, τι κάνεις στην επαρχία? Πάνε στην πρωτεύουσα, που είναι πιο πολύ πέστρεψε με προκόψεις. Είπα κι εγώ, δίκιο έχουν. Ήθελα να κάθομαι στην επαρχία και σε καταλάβω τσάπα, το σαρέτο. Και έτσι ήρθατε στην πρωτεύουσα για να αξιοποιήσετε το ταλέντο σας. Ακριβώς, κύριε. Πήγα πρώτη κατευθείαν στον συμπατριώτη μου, τον Γιώργο κύριο Παράτο, και να αρχίσω εργασία. Αλλά βέβαια δικηγόρος δεν με χρειαζόταν, γιατί ο ίδιος είναι πιο ψεύτος από μένα. Και έτσι σας έστειλε στον άντρα μου. Ακριβώς, κύριε. Ελπίζω να έχουμε την εξαιρετική τύχη να σε επιβρούμε. Ότι θα συνηγορήσετε εσείς για να λάβω τα γραφήματά μας ιδιαίτερως. Μην είστε τόσο αισιόδοξος. Όλα αυτά που μου λέτε είναι βέβαια ενδιαφέροντα. Και εσείς δεν μπορώ να πω, φαίνεστε ενδιαφέροντα μήπως. Πρέπει όμως να σας πω το εξής. Λυπούμε, αλλά εγώ προσωπικώς θα τύπω αυτά τα ψέματα. Όχι να κυρία μου τώρα, όχι να. Γιατί γελάτε? Α, καλά, είναι δυνατόν. Γυναίκα είναι στα ψέματα. Τι γίνεται ποτέ. Γιατί να μην γίνεται? Αρχαίρω τώρα, οι γυναίκες. Είναι γυναίκες ψεύτες. Έχουν το χάσμα εκφύσεως να ψεύτες στους τόλους. Λοιπόν, θα σας κολακεύσω, θα δικαιωθείτε να αποδειλείτε εξαίρεση. Εγώ δεν ξέρω από το λέω εξαίρεση, πάντως χαίρομαι τα ψέματα. Όμως, σου πάτε τα. Θα πω, δεν κυρία μου. Είναι δυνατόν. Μου αρέσει η καταπληξή σας. Γιατί να μην είναι δυνατόν? Μα τώρα, είναι το ψέμα. Είναι ταλέντο. Είναι δώρο Θεού. Είναι δυνατόν να το αντιπαθείτε. Είναι ταλέντο, τι να κάνω. Απόδειξη ότι η μεγάλη του κόσμου είναι και η μεγάλη ψεύτης. Ψεύτης συγγραφής. Αμέ, τι είναι τα μυθορήματα. Οι ιστορίες δικές του. Αλλά βλέπετε, ο κόσμος είναι περίεργος. Άμα κανείς γράφει φανταστικά, είναι συγγραφέας. Άμα τα λέει όμως, το λένε ψεύτης. Πρώτη φορά ακούω αυτή τη θεωρία. Παράδειγμα ο Όμηρος. Έγινε όντως ο πόλεμος για μάλιστα της Ελένης. Αλλά τώρα μην μπερδευόμαστε. Αλλά και έτσι να ήταν, πώς θα το βλέπει ο ίδιος. Ήταν διπλός. Τέλος πάντων, εκεί τα είπαμε. Πάνω και ένα πράγμα έχετε από το δίκιο. Συγγνώμη την πλειαρία. Μήπως μπορώ κύριε Θεάκη. Δυστυχώς απουσιάζει. Ελάτε τώρα, είναι μέσα. Άλλο πάλι τούτο. Δεν πιστεύετε? Μα κυρία μου, σε μένα τώρα. Πριν από λίγο έξω, ο φίλος μου είναι εδώ πέρα. Μα καλά, το φυλάκι θα πιστέψετε εμένα. Φίλα, φυσικά. Θα σας πω, δεν είναι ότι πήρατε πολύ θάρρος. Κυρία μου, όσο σας λέω την εκκίνηση του έχω, θα σας πω ότι εσείς πήρατε θάρρος. Εγώ. Ναι, τι ξέρω να εδώ πέρα τώρα. Σιγά το. Κυρία μου, δεν παρεξηγήσατε. Εγώ δεν θα ανασπράξω ψέματα. Να πουλήσω είχα. Να το μας. Μα δεν καταλαβαίνεις, σας λέω. Σας λέω ότι ο άντρας μου λείπει. Όχι, να το λέτε τώρα, δεν να το λέτε, αλλά μην επιμένετε κιόλας. Τι διάλογο, δεν είσαι αυτό, θα κάνουμε. Μόνο να γνωριστήκαμε. Δεν γνωριστούμε και ύστερα θα βγαίνουμε ελεύθερα. Ναι. Πηγαίνετε, κύριε. Για να σας λέω αδύνατο, σας είπα. Δεν γίνεται. Πρέπει να το διαφέρει. Τι διάλογο τώρα. Εδώ μου τη φέρετε. Στο κάτω-κάτω, έχω και επαγγελματικό φιλότιμο. Μα δεν υποφέρεστε πια. Θα ήταν αγένεια η άνοιξη να πει το διαφέρει. Μα δεν πρόκειται, εδώ είναι. Αλλά αυτή τη στιγμή έχει ραντεβού. Οκ. Το περιμένω. Δεν πειράζει. Δεν ξέρω, αλλά σε αυτό το σπίτι νιώθω σαν στο σπίτι. Παρακαλώ, μην ενοχλείστε. Ναι, εγώ. Θα σας κύριε.
Βέβαια, κυρία μου, θα ήμουν πολύ νωρίτερα σήμερα, αλλά μου έτυχε μια φωτιά στο χέρι. Τι κόσμος είναι αυτός? Τι αγκατσίδες που είναι οι άνθρωποι. Γιατί, τι συνέβη? Ένα πολύ άσχημο επεισόδιο στο λεωφορείο. Επεισόδιο στο λεωφορείο. Που λέτε, και μου μισή ώρα, είναι συνέχεια, παίρνω το λεωφορείο, μπαίνω μέσα και λέω ότι θα μου ένα τύπο. Μα τι τύπο! Ζω, κανονικότατο. Από την ουσία μου ότι πάτσα λίγο το πόδι. Λίγο. Και μόνο που δεν με έφαγε ο άτιμος. Και καπαδίσατε. Όχι πολύ. Απλά ξέρετε, το έκανα γύρω speaking, του έδωσα φωτιά, πήγε στο λεωφορείο και έφυγε. Και το χέρι σας? Το χέρι μου δυστυχώς, καθώς πήγε στο λεωφορείο, είδε μηχανάκι, δεν το είδα και με στακάρεψε. Περάστε. Συγγνώμη. Πολύ καλό είναι τούτο. Ωραίο. Κυρία μου, δεν είστε καθόλου εμένα στους καφκάδες. Πάντα ακολουθώ το σύνθετο κομμάτι σου. Δηλαδή, είπα και φύγει. Σας συμβάζω, κυρία μου, Και αυτή τη φορά μάλιστα και περισσότερο από όσο φαντάζεστε. Φαίνεται λοιπόν ότι είστε πολύ χαίρος άνθρωπος, κύριε Θόδωρε. Μα τι το λέτε αυτό τώρα? Γιατί προλάβατε και φύγατε. Φαντάζομαι την αγανάκτηση του γεροπρεσβύκη. Είδατε, μόλις είδε γροθιά, κατάκτος έμεινα. Αν μία συνέβη, εγώ θα γίνει καπνός. Φανταστείτε όμως να σου πετύχει πουθενά. Τώρα πια, δεν είναι ωραίο αυτός. Κατά σύμπτωση λέω. Αν το φέρει ο διάδοχος και σαντηθείτε. Δεν νομίζω. Έχει πίσω αποκλείεται. Πάει, κάτω για αυτός. Μα όσο να το μου του πάνε όμως. Όλα τα λεφτά ήταν, όλα τα λεφτά ήταν. Μα καλά, γιατί άλλος πολύ κύριε? Ξέρετε γιατί. Γιατί ο άνθρωπος που δώσε τη γροθιά ήταν ο άντρας μου. Καλά, κυρία μου, είπαμε. Αλλά ψέματα δεν έχει τόσο ωραία. Μα δεν σας λέω ψέματα. Δεν το δω. Μα σε μένα τώρα. Φαίνεται πάρα πολύ εσείς. Θέλετε να τον δείτε? Εδώ, ευχάριστος πού είναι? Από εδώ. Από εδώ. Ναι, έτσι, από εκεί. Από εκεί. Ωραία. Πάει και λιγότερο από κάτω. Αυτός δεν είναι? Ωρε, μάνα μου! Κατοδικία, Δηλαδή, όταν τελειώνω αυτό το πράγμα, να δείτε το ψαχνό μου. Προτού το γνωρίσω, ποτέ δεν θα φανταζόμουν. Πρόβλημα ακριβώς που περιέχει το περιστατικό. Και είναι θηρίο από το πρώτο. Ξέρετε, μου έλεγε ότι αν σου εκεί πουθενά, θα δυσιανίσει. Έτσι έλεγε. Τότε και εγώ να πηγαίνω καλύτερα. Από τώρα. Τι να κάνουμε, και βλέπετε, δεν το θέλει μία να συνεργαστούμε. Πάντως, να μιλάς περισσότερο στην ειλικρινή μου ήρθη και από τη συνέδρια. Στο καλό, στο καλό. Και- Ή μάλλον, περιμένετε μια στιγμή. Δεν περιμένω, κυρία. Γιατί δεν κάτσε εδώ πέρα. Σκέφτηκα κάτι. Αφού είναι τόσο ταλέντο στα ψέματα και προφανές στο σχολείο, δεν μπορείτε να βρείτε κλάδι και να δικαιολογηθείτε. Καλά, πού είναι η λογικό. Στον άνθρωπο. Και τι να το πω, δηλαδή. Με ένα λεπτό. Να μια ευκαιρία να δείξετε το ταλέντο σας σε όλους τη γάμψη. Να, άμα βρείτε κάτι για να δικαιολογήσετε τη γροθιά, τότε εγώ θα πω μπράβο, άξιος και χρήσιμος, να τον κρατήσουμε. Λόγω τιμής. Λόγω τιμής. Ναι, όμως, δεν πείτε τίποτα εσείς. Όχι, ούτε και το εμφανιστώ. Θα σας αφήσω τα κανονίστα μονάχου σας. Έγινε. Πολύ καλή ιδέα. Σύμφωνοι. Τέλεια. Γιατί εγώ πάνω από στον άντρα μου το περιμένει ένας κύριος. Μισό κυρία μου, γιατί είναι αυτό να βρω το ψέμα. Μα όχι, αργείτε. Μα κυρία μου, δεν είναι εύκολο πράγμα, ξέρετε. Μα εδώ σας στέλνω. Στα γρήγορα. Τι ύψος του Θοδωρή σας στέλνω. Να τις φας για να μάθεις, ανεδέστατε. Πλάκα κάνει. Τι θα πάει αυτό τώρα. Έλα αυτό, έλα αυτό. Έλα αυτό, έλα αυτό. Το λεωφορείο. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Τι καλημέρα, βρε. Ποια καλημέρα. Τώρα και σταματήσω στο σπίτι μου. Θα σας αγγίσω. Μισό κύριε Φερέκη. Ψάξτε με, άκουσαν δε. Δεν φταίω κύριε Φερέκη. Με βάλανε. Ένας πολιτικός αντίπαλος. Τι. Με ρίχνει φράση και μου λέει, άνεργος είσαι. Του λέω άνεργος είμαι. Μου λέει, θες να κάνεις ένα φράγκο. Του λέω θέλω. Μου λέει, πάρε με τα κοσάρα και βάλε ένα ψάρι και τον κύριο. Σοβαρά. Τι τα ψάχνω να λέω. Ώστε βαλτώσει σου. Βαλτός και τελειώσεις από πολιτικούς αντιπάλους. Την κατάπτωση πολιτικών ηθών. Εγώ αρχικά δεν ήξερα ποιος είστε. Και όταν έμαθα, τρελάθηκα. Ποιον πήγα και βάζα. Και
κύριο Φερέγγι μας, το βουλευτή μας, το καμάρι της Ελλάδας, Το αρδόν της Βουλής. τον άνθρωπο τον υπέροχο. Ώστε δεν με ήξερες προσωπικός. Όχι, τι λέτε τώρα. Άλλη φορά σας ήξερα. Εκφήμεις μόνο. Μόνο ευθύνης. Κύριε Φερέγγι, τι ήθελε αυτή που έχετε, δηλαδή, και ποιος σας φέρει ευθύνης. Καλά, φωτογραφίες μου δεν έχεις δει. Τόσες φωτογραφίες μου δημοσιεύτηκαν στην προεκλογική περίοδο. Μα τώρα φωτογραφίες είναι αυτές. Τέτοιο ελβεντάνθρωπο. Πώς σας δίνουν τις φωτογραφίες. Αυτό μάλιστα. Σωστό. Όλοι οι φωτογράφοι σας και δεν μας μαθαίνουν. Έχει και κρέμασμα, να μην τα παραλέμε. Μα πώς το έγραφε, πώς το έγραφε, κύριε Φερέγγι, πώς το έγραφε. Ξέρω εγώ, εμένα ρωτάς. Είναι πραγματικά παρηγόρητο. Δηλαδή, όσο σκέφτομαι, δεν με πιάνει. Είναι πραγματικά παρηγόρητο. Και τι θέλεις, να σε παρηγορήσω όπου με βάλεις κιόλας. Προσθέτω, τι λέμε τώρα. Φυσικά. Πάντως εκτιμώ την ειλικρινιά σου. Στο κάτω-κάτω δεν ήσουν υπεύθυνος, ήσουν ένα απλό όραμα. Κάτσε εκεί. Μάλιστα. Για πες μου τώρα, ποιος έβαλε να με χτυπήσεις. Ποιος το έβαλε. Μάλιστα. Ποιος το έβαλε. Δεν ξέρω. Δεν ξέρεις, πώς δεν ξέρεις. Δηλαδή, ξέρω, αλλά δεν ξέρω το όνομά του. Τα χαρακτηριστικά του δεν το θυμάσαι. Όχι, φυσικά δεν θυμάμαι. Ένας ψηλός, παχουλός, με μουστάκι. Αν το ξαναδείς, το θυμάσαι. Όχι, φυσικά. Εκτός δεν έξερε το μουστάκι. Είχε πολύ μουστάκι. Δηλαδή, δεν μπορώ να πω την ποσότητα, αλλά ήταν μουστάκι ορατό. Πολύ ψηλός. Όχι πολύ ψηλός. Όχι όμως κοντός. Όχι. Για την ακρίβεια, ήταν ψηλός κοντόφερ. Εκτός και ήταν κοντός ψηλόφερ. Αν τα κρύψε. Κάπως συγκεκριμένες είναι οι πληροφορίες σου. Δηλαδή, έτσι, ξέρω ότι είναι απόλυτα αυτές. Μπα, τα καταφέρατε, κύριε Χριστοδόρε. Τι είπες, τι είπε. Ο κύριος Χριστοδόρος, Θεόφιλε, το περίμενες. Ορίστε, νάτος. Τι λέει. Κυρία μου, δεν το θεώσαι εσείς. Ούτε τρόπο δεν κρατάτε. Γεια σταθείτε κύριε. Ποιος είστε. Ευχαριστώ κύριε Γιάννη, ό,τι φαίνεται δεν υπάρχει χώρος για το ψέμα. Πάντως και αν είστε λάθος, σωστό και πραγματιστής ψεύδους, θα πάρω τη θάρρος να σας συστηθώ. Θόδωρος Πανσεβόλου, προς τους Πάλους δεύτερος, ύψη το Θόδωρος. Α, τώρα ανεδέστατο. Και με έχεις τόση ώρα εδώ και με λες με τα ψέματα σου. Κύριε Τρέκη μου, ψεύδες, άντε. Τι ψεύδεις βρε, εγώ δεν ψεύδεις για τους άλλους, για μένα τους δάω. Δεν πρέπει να θεωρείς ότι έτσι έδωσα τις αμυγές μου εξετάσεις. Α, το θρασίτατο. Ποιες εξετάσεις βρε, ποιες εξετάσεις. Δεν πρέπει. Δεν σε αποδοκιμή. Και στο κάτω-κάτω, άμα πέτυψαν σε εσάς. Δεν θα τους βάλετε τους χώρους σας, θα τους βάλει. Να φωνάξω να σας πετάξει έξω. Κυρία μου, τι να δεις, δεν είναι δικιά μας, είναι. Ποιος. Αμάν. Ναι, σίγουρα, τι άλλο τι μόθω να εγώ. Τι, ο ίδιος με τον Μαρκής Φερέγγις. Ποιος, ο ίδιος ποιος άλλος. Ναι, τώρα μάλιστα βέβαια του Υπουργού Δικαιοσύνης. Ναι, θα το τριγγυλό σας. Στο Φερέγγι. Μάλιστα, εκτονίσα λίγο πάρα πολύ. Είπα θα τηλεφώνησε αμέσως. Ναι. Αυτός δεν είναι. Παρακαλώ. Κύριε Μεγίες, εσείς είστε. Ναι, εγώ αυτό τώρα είμαι. Τι απέναντι μου στην πατατιά. Τι πράγμα. Κύριε Υπουργέ, μόνο κι όλο. Μα σας είπα, ο κύριος Φερέγγις εννοεί να κάνετε οπωσδήποτε αμφιφυλακή. Διότι είναι στενότατος στην πατατιά. Ναι, αυτό που σας λέω. Ναι, και όταν είναι υπόσχεση, να την τηρείτε την υπόσχεση. Ακούτε. Κύριε Υπουργέ, νομίζω πολύ άσχημα τώρα. Πολύ άσχημα. Μην το αγρίνεις. Ακούστε κύριε Υπουργέ. Ακούστε. Ο κύριος Φερέγγις εννοεί να γίνει οπωσδήποτε. Όχι, δεν ακούω τίποτα. Ναι. Μάλιστα ότι άμα δεν γίνει, θα φτάσει και μέχρι αποχώρηση στο κόμμα. Ναι. Τώρα μάλιστα. Εντάξει. Μωρέ, τι ατσίδας είναι τούτος. Τι να πει κύριε Βατιά μου, το κάνεις. Μπορεί να το κάνει. Ναι, τι λέτε τώρα. Πού ξέρετε τι μου λέγε. Το Βατιά με τα μάτια σου. Έτσι λέει και το λέγεις. Τι λέτε, ναι, τέτοια διόρθωση έχει. Ναι. Χαίρετε. Φόβο, τι είσαι εσύ, τι ψεύτης είσαι εσύ. Δηλαδή, τι να πω αυτό, Θεόφιλε. Υπάρχει πιθανότητα να τον κρατήσω από τον άνθρωπο. Εγώ να την ρωτήσω αυτό, τον διορίστηκε από μόνος του. Δεν μου λες, ποιος ήταν έλπις στο τηλέφωνο. Μια κυρία, δεν ξέρω.
Παρακαλώ. Α, τι είναι πάλι. Ναι. Δράμα. Εγώ. Σας έλεγα εγώ υπουργό. Τι λέτε κύριε μου, πάτε καλά. Ω, σε το είπα. Τι λέτε κύριε μου. Κάνε λάθος το νούμερο. Πω, τι ατσίδας είναι τούτος. Δεν θέλω να μιλήσω, κύριε Φερέκη, αλλά είναι φοβερό πράγμα με αυτόν τον άνθρωπο. Έχω δει ψεύτες και ψεύτες, αλλά τούτος εδώ είναι άλλο πράγμα. Και την καλημέρα που θα σας πει, ψέματα θα είναι. Έτσι, Αφού εμένα ξέρετε τι μου είπε, ότι είναι παντρεμένος και έχει 27 παιδιά. Και όταν απόρρισα όμως και του λέω, πώς είναι δυνατόν να έχει 27 παιδιά, μου λέει ότι έχει μια γυναίκα που γενομολά 3 φορές το χρόνο από τρίδημα. Είναι καταπληκτικός. Και πλέον ξέρετε την όλη συνοπή, ότι ευχαρίστως θα χώριζε τη γυναίκα του και θα με παντρευόταν, αν το χώρο να αναφέρω στις 27 παιδιά του. Κάτω να ανεβέστατο. Αφήνοντας τον κόσμο που μας επισκέπτεται, τι κάθεται και λέει. Πω, ψευτιές να ακούσετε. Μα πότε σας βάζει το μυαλό του ήθελα να ξέρω. Έλατε. Τι είναι αυτό. Δεν πήρε τηλέφωνο του κύριου Θόδωρου χωρίς κάρτα. Γιατί. Μα δεν καταλαβαίνετε, πολλές φορές μπερδεύεται όταν παίρνει ψεύτικα νούμερα και το προτιμά έτσι, χωρίς κάρτα. Είναι μέσα ο Θόδωρος. Όχι, έφυγε πριν λίγο. Το ρώτησα που πάει και μετά το κάλεσε στο Μαξίμου. Στο Μαξίμου. Κύριε, πολύ με συγχωρείτε ο κύριος Θόδωρος και εγώ δεν τα σηκώνω αυτά. Καλά, πήγαινε. Και άλλα μηνύματα, κύριε, από το πρωί μας στέλνουν μηνύματα. Κύριε Φερέκη, βουλευτή, ευχαριστούμε θερμώς για την ενδιαφέρον σας υπέρ της τάξης των κουρέων. Τον κουρέο. Κάπου θα πήγε ο κύριος Θόδωρος να κορυφθεί και θα τους εξήγησε ότι δεν είναι στους κουρέους. Η αλήθεια είναι ότι κάνει καλή προπαγάνδα στα λαϊκά σχολεία. Ευχαριστούμε για τις αγώνες σας υπέρ της τάξεώς μας. Ελπίζουμε ότι θα κατορθώσετε να ψηφιστεί στο προτινόμενο εθνικό νομοσχέδιο. Ομοσπονδία Οδηγών Ταξί. Νομοσχέδιο της Αγγλικής εκεί. Παρακαλώ. Είναι μια γυναίκα να περάσει. Να περάσει. Εκφράζουμε θερμές ευχαριστίες για εισηγήσεις υπέρ ενισχύσεων ζητημάτων μας. Σύνδεσμος του Μισήνου Ορθοδόξου. Αυτό το είδατε και χθες. Πληροφορούμαστε από έγκυρη πηγή ότι ανάμεσα στα ονόματα των νέων υπουργών φέρεται και το όνομα του βουλευτή κ. Φερέκη. Μπα. Έγκυρος πηγή, Χρήστος Θόδωρος. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Με συγχωρείτε που σας συνεχώ, κύριε Φερέκη. Για όνομα της Πρωτοπούλου. Χάρη. Ήρθα για την υπόθεση του κοινού μαθημάτων. Παρακαλώ, καθίστε. Ποια υπόθεση. Του Χαρίλαου. Που ήταν εφερέκας του Αλεξάνδρου πολύ και υποσχεθήκατε να το μεταθέσετε στην Αθήνα. Α, ναι, μάλιστα. Την είχε αναλάβει ο κύριος Θόδωρος. Μάλιστα δεσποινής. Μου είχε υποσχεθεί ότι θα έχει τελειώσει δουλειά εδώ και 2 μήνες. Αλλά με τις αρχές του καλοκαιριού έκανε τα αρχαία των υπαλλήλων και καθυστερούσε η διαδικασία. Τώρα φιλότιμο τη σκέφτηκε πάλι. 3 φορές το είχα δει τον κύριο Θόδωρο και μόλι με τη φροντίζει ο καημένος. Την τελευταία φορά μου είχε υποσχεθεί ότι μέχρι σήμερα το ξέρω. Και ξέρουμε. Δεν χρειάζεται πια. Πέθανα όμως και δεν με ξέρω την ερώτηση. Α, το δύσκολο. Πότε πέθανε. Έχει μια εβδομάδα και μόλις 4 μέρες με το νοσοκομείο. Αξιότιμο του μυοκαρδίου. Πέθανε στον δρόμο έργο και δεν κόψα να το πίσω. Δεν είχε ταυτότητα πάνω του. Γι' αυτό ήρθα εδώ να σας παρακαλέσω να μου δώσετε τα χαρτιά του στις Καστήλη. Θα χρειαζόμαστε για το λεξιαρχείο. Α, το δυστυχή. Πολύ λυπήθηκα. Μα πάρα πολύ λυπήθηκα. Ω, καλημέρα σας, κυρία μου. Τι κάνατε καλά. Εντάξει, έγινε έτσι. Μια χαρά. Μάλιστα, τους λέγε μην το χαρίλα. Δεν το παιδί είναι απάντηση. Τώρα ότι μου έστειλε μισό. Νομίζω, σου πω είτε, ότι έχει συναντήσει να το γνωστό. Και ευχαριστώ πάρα πολύ. Μια χαρά. Θεέ μου, και πώς θα πάτησε που πέθανε ο άνθρωπος. Α, τα μάθατε. Αυτό φιλότη. Έτσι απότομα. Τι φοβήθηκα, τι έχει ένα σκότω. Τι κόσμος είναι αυτός. Τι άναγος κόσμος. Εσείς πώς θα μάθετε, κύριε Σταυρό. Εγώ ένα μήνυμα. Εσείς δεν το είδατε. Εγώ. Καλά, δεν πάτε να πάρει το μήνυμα και κάνετε μέσα και πάρετε κριτήρια. Τέλος πάντων. Να μην κάνεις λίγο περισσότερο την κυρία, δώσε τα χαρτιά να τελειώνουμε. Μάλιστα. Τι να γίνει, κυρία μου, το μόνο τι να κάνει. Βλέπετε, φυσικά με τα πάλι εντάξει. Αλλά ο ίδιος
Είδα το θέση τους Νίμης Μονάς. Ευχαριστώ πολύ. Χαίρετε. Χαίρετε και τα συλληπιτήριά μου. Χαίρετε. Και τι να γίνει, ματαιός ματαιοτήτων. Τα ξέρω τώρα, μην τα λέμε κιόλας. Κύριε Φερέκη, πες σας παρακαλώ στον κύριο Θόδωρο να μην με μπλέκει και εμένα στις ιστορίες. Γιατί κάθε φορά που λέει ένα ψέμα, επικαλείται και τη δική μου μαρτυρία και με φέρει σε τρομερά δύσκολη θέση. Μπα, κύριε παρακαλώ, έχετε εσείς δύσκολη θέση. Γιατί απλούστατα δεν μπορώ να λέω ψέματα. Να συνηθίσετε, Δεσποινής, να συνηθίσετε. Μα δεν μπορώ να συνηθίσω, μπερδεύομαι. Να, ξέρεις που ήρθε πάλι πατριάς, του είπε ότι τάχα κάνατε ένα εντονότατο γράμμα στον υπουργό της δικαιοσύνης και ότι τάχα μου το παγορεύω. Σαν να μην έφτανε αυτό, γυρίζει και με ρωτά. Τι έγραψε το γράμμα Δεσποινής, πες στον κύριο Πατατιά. Τι να του πω εγώ, του κάλωσα. Τι να γίνει, κυρία, θα κολλώσετε μία, θα κολλώσετε δύο. Άντε, κάποια στιγμή θα συνηθίσετε. Πού θα πάει. Μα δεν θέλω να συνηθίσω, περίεργος είστε. Θα τελειώσουμε, κύριε Φερέκη. Αργότερα, Δεσποινής, πήγαινε μέσα. Ανεπίδειξη με αφήσεις. Ακούω, Θόδωρε. Όλα καλά και άγια, αλλά δεν πιστεύω πως θα μου πεις αυτό το τηλέφωνο. Τι παρακαλώ, τι Μα έχει. δεν έχει σύνδεση, δεν έχει κάρτα. Αυτό ακριβώς, κύριε Φερέκη. Πρώτο, δηλαδή τι. Να μην έρθει ένα νέα μέσα στην πολιτική. Δείτε εδώ πέρα. Τη λεπτότητα. Τι είναι αυτό. Θα ήθελα ένα παιδί, κύριε. Για μένα, ένα. Όχι, για τον κύριο Φερέκη. Να τα μας. Εγώ δουλεύω, εσείς παίρνετε τα άκρη. Ο ίδιος είναι από την κυρία Κιτσακίτσα. Άστα, κύριε, φύγε. Κίτσα, κίτσα. Δηλαδή. Μπελά, άστα. Καλλιτέχνη στα μπουζούκια. Με παρέσυρε προχθές ο Γεωργίου και το λήξαμε λιγάκι έξω. Έτσι, γλέτη με καλλιτέχνες για λεπτά, Όχι καν. Απλά επειδή ήμουν λίγο στο κέφι μου, χειροκρότησα κάπως ζωηρά όταν έκανα το νούμερό της και αυτό ήταν. Ήρθε και στρώθηκε στο τραπέζι μου. Α, εντάξει. Τι εντάξει, ρουσφέτη ήθελε. Ρουσφέτη. Τι ρουσφέτη ήθελε. Σαν πως κατάλαβα ζαλισμένος όπως ήμουν. Και εσείς τι της είπατε. Της υποσχέθηκα, τι να της πω. Τι, χωρίς να ξέρετε τι θέλει. Χωρίς να ξέρω. Κύριε Φερέκη μου, όλα και όλα. Δεν λέω να κάνουμε δίνουμε υποσχέσεις. Αλλά τουλάχιστον να ξέρετε πως κόμαστε. Τέλος πάντων, δεν πειράζει, θα τα βολέψεις εσύ. Και σε παρακαλώ να μην κάνεις κουβέντα στην γυναίκα μου για το μπουζούκι, γιατί δεν της πάθει ποτέ αυτό στο λαβάδι. Α, εντάξει. Αν μου ρωτήσει για την πίτσα κίτσα. Πώς θα ρωτήσει, αφού δεν έχει ιδέα. Θεόφιλε, ποια είναι αυτή η πίτσα κίτσα? Ποια είναι, Θόδωρε? Πώς την είπατε, κύριε Μαμάλη. Πίτσα κίτσα. Πίτσα κίτσα. Α, γιατί η μισθή μου μιλάτε φυσικά. Μισθή σας. Μπα, αραβωνιαστήκατε. Φυσικά, κυρία μου. Δεν στο είπατε, κύριε Φερέκη. Δεν μου το είπε. Τα συγχαρητήριά μου, λοιπόν. Α, ευχαριστώ, κυρία μου. Να είστε καλά, να είστε καλά. Εγώ λοιπόν να πηγαίνω. Περίμενε, Θεόφιλε. Και γιατί μισθή του κύριου Θόδωρου στέλνουν λούδια σε σένα? Γιατί, Θόδωρε? Γιατί τώρα δεν καταλαβαίνετε γιατί. Όχι. Γιατί ο κύριος Φερέκης είναι ο κουμπάρος, θα μας παντρέψει. Κουμπάρος. Μπράβο. Τότε και εγώ λοιπόν είμαι κουμπάρα σας. Α, μα φυσικά, τι λέτε τώρα, ασφαλώς, ναι. Και πότε θα γίνει ο γάμος? Δεν ξέρω, ο Θόδωρος ξέρει. Ο γάμος θα αργήσει λιγάκι. Βλέπετε έχει κάτι δεξιμετά και νύχια, αλλά με τον καιρό θα λύσει. Τι με συμφέρον? Εσύ, κυρία μου, απόλυτα ειλικρινής και ανάμεικτα. Πάντως, πρόκειται περί εξαιρετικής κοπέλας. Μόλις τελείωσε το πανεπιστήμιο. Μα τι όμορφα λουλούδια. Πίτσα κίτσα. Καλλιτέχνης. Καλλιτέχνης είναι? Ναι, καλλιτέχνης είναι. Ζωγράφος. Και τι ζωγραφίζει? Ζωγραφίζει, τα πάντα ζωγραφίζει. Πλακάκια, ανθρώπους, θαλάσσες. Έχει το τηλέφωνό της. Να την πάρω μια στιγμή να της πω τα συγχαρητήρια. Όχι, αμάν. Κυρία μου, δεν υπάρχει λόγος τώρα. Τι είναι, τσάγουν άλλα και με. Δεν υπάρχει, θα τα πω εγώ, δεν πειράζει. Πειράζει, θα πω εγώ. Όχι, δεν πειράζει. Ξέρω σου καταλαβαίνω. Εμπρός. Ποιος είναι εκεί, παρακαλώ? Α, εσείς είστε Δεσποινής πίτσα κίτσα? Ναι. Εδώ είστε λίγο του κουμπάρου σας, βουλευτού κύριε Φερέκη. Ναι. Ακριβώς ο μνηστήρας σας, ο κύριος Θόδωρος, μου είπε τα ευχάριστα νέα και χάρηκα πάρα πολύ, γιατί παίρνετε έναν έξυπνο άνθρωπο. Τι? Ναι, εδώ είμαι. Ναι. Σας θέλει τηλέφωνο. Δεν θέλει. Δεν το παίρνετε κύριε Φερέκη καλύτερα. Όχι, εσένα στάρει. Αλλά με κοιτάει. Παρακαλώ. Έλα, τι εσύ είσαι. Ναι, εγώ, Θόδωρος είμαι. Α, εμένα.
είναι στον Θόδωρο. Αν υπάρχουν κάτι άλλοι, πολύ ανώτεροι. Άλλη φορά λοιπόν, να μην έχετε παραμύθι σε μένα, γιατί σε μένα δεν περνάνε. Τώρα, τι να σου πω, κυρία μου. Είσαι φαβορή και έχουμε outsider. Όσο για σένα, Θεόφιλε. Την επόμενη φορά που θα πας στα μπουζούκια, να μην υπόσεις εισιτήρου φέτια. Κάνε λίγο οικονομίες υποσχέσεις σου. Μα και εγώ αυτό το λέω συνέχεια. Μα Τζέννη, εσύ πού ξέρεις? Πήρε το πρωί αυτή η κυρία και μου είπε τα σχετικά. Δεν είναι ένα τέλειο για Φερέκη. Είτε ένα τέλειο θησαυρό σπίτι σας. Ψάχνετε άλλο για ψέτη. Εγώ να πηγαίνω τώρα γιατί έχω ένα ραντεβού. Θα αργήσεις? Άμπα, δεν νομίζω. Εσύ θα βγεις έξω? Όχι. Περιμένω κι εγώ κάποιον. Η κυρία Ζεζό. Ω, νάτι, να περάσει. Τι σωστό περιμένεις? Ναι. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας, κυρία Ζω. Λοιπόν, Τζέννη, τι συμβαίνει? Σε ήθελα να κουβεντιάσουμε λιγάκι. Ιδιαιτέρως όμως. Ιδιαιτέρως. Παρακαλώ, περνάς μέσα, ο Ντάβιλος έφευγε άλλωστε. Φεύγει η κυρία Φερέκη. Ναι, δηλαδή... Τότε, au revoir. Μας συγχωρείτε. Τι ήταν πάλι τούτο? Ιδιωτικός βίος. Δεν είναι να κατέβουμε. Ακροάσεις. Έχει κόσμο. Ένας φίλος. Πώς το λένε? Παναγής Δερβίσεις. Δερβίσεις. Ποιος είναι αυτός, καλέ? Δεν το ξέρω. Καλά, πες αλερά. Μάλιστα. Άντε, να πηγαίνουμε και εμείς σιγά σιγά Θόδωρο. Και τι είναι στην καθημερινή έτσι? Εγώ, γιατί να ανησυχώ? Εξηγείτε για τις ακροάσεις, σιγά. Αν με τον Θόδωρος, τα πάντα για να νομίζετε. Κάτι ακόμα. Ναι. Πώς είναι αυτό το Δερβίση? Παναγής. Παναγής. Πω, καλώς το τον Παναγί. Τι μου είσαι, τι κάνετε? Όλα καλά. Λοιπόν, τι νέα κύριε Θόδωρε, πώς πάει η δουλειά? Δεν βαρύχει η ζωή μου. Ρουτίνα. Γιατί, δεν είσαι ευχαριστημένος? Ευχαριστημένος είμαι, αλλά δεν βαριέστε. Μπορώ εγώ να φέρω στα στενά όρια του γραφείου. Δηλαδή, θέλετε να πείτε ότι δεν έχετε ορίζοντες ευρυτέρας δράσεως? Τράγιζω με αυτό ακριβώς. Ορίζοντες. Εγώ θέλω ορίζοντες, γιατί στο κάτω-κάτω. Τι δεν κάνω εδώ μέσα. Άντε και ένα ψευδάκι από εδώ, κάνα ψευδάκι από την άλλη. Όλη η ελληνική. Εγώ όμως είμαι κοντρέπολης. Καταλαβαίνετε, έτσι. Καταλαβαίνω πώς. Δεν μπορείτε να δώσετε διέξοδο στη ζωτικότητά σας. Μπράβο, αυτό ακριβώς. Αυτό ακριβώς. Και τι θα θέλετε λοιπόν για να δώσετε διέξοδο σε αυτή την ακατάσχετη ζωτικότητά σας? Κάθαρα. Δεν σας πει η κυρία Τζέννη? Όχι, δεν μου είπε. Τι άθελα, λέει. Ο κ. Ζώμου θέλει να δώσει εφημερίδα και έχει σκάσει και έχει σκάσει επιτέλους. Θέλω να βγάλω τη νέα αλήθεια. Θα ευλογήσει τον κόσμο σε ευχές. Ναι, αλλά πουλάνε εφημερίδες στην Ελλάδα. Μα τώρα εφημερίδες είναι αυτές. Δεν λέω να έχεις κανένα ψεματάκι του και εγώ. Αλλά τι, ψέματα είναι αυτά. Εγώ δεν γράφω. Κάθε πρωί ξυπνάει ο πολίτης, διαβάζει στο Θόδωρο, σηκώνει τρίχα. Αυτό θέλω. Αυτό θέλω. Μα ξέρετε εσείς με εφημερίδα? Εγώ. Γεννημένος με γράφει, κυρία μου, γεννημένος. Τα κεφάλαια μόνο μου λείπουν. Ευτυχώς όμως, θα βάλει και Φερέκης. Μπα, το υποσχέθηκε. Ρισκάζει ακόμα. Ελπίζω ότι κάτι θα το πίσω. Κύριε Ζώδο, δεν είναι κάτι. Δηλαδή, δεν είναι να λέτε με αυτό. Δεν το βλέπει. Προσφέρουν στη μετάλληση. Δηλαδή, τι θα πει να έχει δικό του όργανο, ότι που είναι δύναμη. Ναι, αλλά πού θα βρει τα κεφάλαια? Δηλαδή, να πουλήσει το σπίτι του. Τι, σπουδαίο πράγμα είναι. Τι να το κάνει το σπίτι του, αλλά τόσα έχει. Καλά, θα δω τι μπορώ να κάνω. Πώς θα μπορέσουμε όμως, κυρία Ζωσό μου, να πείσουμε την κυρία Τζέννη? Γιατί, τι σας δυσκολεύει? Εχθρός είναι. Καλοκαίρι πολίτες. Είναι εναντίον. Είναι φοβερό, κυρία Ζωσό μου. Δεν είναι καθόλου. Γιατί τα φοράγια σπάτσα. Έχεις κάτι και φίλες. Α, σου ζω ακόμα εδώ είσαι. Να σου πω λιγάκι. Ύποπτη υπόθεση.
Μόνος, κύριε Θόδωρε. Μόνος, κύριε, μόνος. Τελείωσαν οι ακροάσεις σας. Για την ώρα. Μπορούμε να μιλήσουμε λιγάκι. Αν μπορούμε. Μα τι λέει, κυρία μου, επέρασε, ναι. Τους ή άλλως, δεν είναι τόσο πανευθύνω στο τέτα-τέτ. Ελάτε. Συγγνώμη, πικρά. Ορίστε, καθίστε κοντά μου. Κοντά σας. Πειράζει. Βέβαια, καθόλου. Λέω, μην πειράζει εσάς. Σας επιτρέπω. Τρέπει. Λοιπόν, τι είναι. Ακούστε, κύριε Θόδωρε. Σήμερα συμπληρώνεται ένας μήνας από την ημέρα που σας προσέλαβα ο άντρας μου. Σε αυτό το διάστημα ήμουν λιγάκι επιφυλακτική μαζί σας. Γιατί περίμενα να κατασταλάξω την εντυπώση μου για εσάς. Και, κατασταλάξατε. Απολύτως. Πότε σήμερα. Μέρες τώρα. Δόξα τω Θεώ. Εντάξει, πήρα λιγάκι, αλλά. Λοιπόν, μπορώ να σας πω ότι το τελικό συμπέρασμά μου είναι ότι είσαστε πραγματικά ένας θαυμάσιος άνθρωπος. Και λυπούμαι ειλικρινά, γιατί τον πρώτο καιρό έδειξα διαθέσεις όχι θήκες. Μα κυρία μου, δεν θα πείτε εκδικές. Έστω. Πάντως σήμερα είμαι ενθουσιασμένη. Ποιο με εμένα. Με εσάς. Πώς έγινε αυτό το άλλο. Σημειώ με κάθε ειλικρίνεια. Είσαστε πραγματικά λοιπόν ένας θαυμάσιος τύπος. Μια πορεία μου, μια πορεία, κυρία μου. Δεν δουλεύετε για να ξέρω τώρα. Εγώ, δυστυχώς, είμαι πάρα πολύ ειλικρινής σε όλες μου τις εκδηλώσεις. Όταν δέχομαι από κάποιον, το λέω καθαρά. Και όταν συμβαίνει το αντίθετο, το λέω επίσης καθαρά. Άρα λοιπόν, θέλω να πείτε ότι αρχίζετε να χωνεύετε. Και κάτι περισσότερο. Αν σας πω κάτι, θα με πιστέψετε. Όχι, εγώ εκεί πήρα. Έτσι μου κάνετε την περσινή μέρα. Όμα τότε. Αλλά δεν πειράζει, δεν μου πειράζει. Πες το, πες το. Εσύ ίδιο. Νομίζω ότι αρχίζω να συμπαθώ, κύριε Θόδωρε. Πού το πάτε, κυρία Τζέννη. Τι θα πει αυτό. Τίποτα, παρακαλώ, παρακαλώ. Για να παρακαλώ. Είχε λοιπόν απόλυτο δίκιο άντρας μου, θα έπρεπε τόσο πολύ να σε κρατήσει. Από την ημέρα που αναλάβατε αυτή τη θέση, έχουν αλλάξει όλα εδώ μέσα. Οι φίλοι μας διπλασιάστηκαν. Οι ψηφοφόροι του ανδρός μου είναι όλοι ενθουσιασμένοι μαζί σας. Σωστό, σωστό αυτό, ναι, σωστό. Δίκιο έχεις. Έχετε λοιπόν κάτι εσείς που κατακτά τους ανθρώπους. Έχετε ίσως αυτό που λένε το κοκαλάκι της ελευθερίδας. Το έχω, ναι, το έχω, σωστό. Δίκιο έχετε, ναι. Λοιπόν, ξέρετε τι σκεφτόμουν σήμερα. Τι. Σκεφτόμουν λοιπόν, με όλη αυτή την εξυπνάδα που έχετε, με την ευκολία να κατεβάζετε τόσο και τόσα παραμύθια, τι γράψτε κάτι τις γυναίκες. Κυρία μου, αυτό είναι εκτός θέματος. Τι κουβέντες αυτές τώρα. Μα γιατί είπατε το κακό. Μωρέ, κακό δεν είπατε, αλλά έτσι που παιδί μου παρεξήγησε. Καλά, αφού μου παρεξήρετε, τότε να αλλάξουμε θέμα. Όχι, όχι, κύριε μου, παρακαλώ, τι να αλλάξουμε θέμα, δεν υπάρχει λόγος. Παρακαλώ, παρακαλώ. Συνεχίζουμε. Πέστε μου, κύριε Θοδωρέ, είμαι πολύ περίεργη. Είχατε κατακτήσει στη ζωή σας. Καλά, εντάξει. Πολλές. Άφηρες, άφηρες. Πόσες. Τι θες τώρα, αστική. Να σας πω λοιπόν. 20 παντρεμένες, 30 χείρες, 58 ζώδοχείρες και 100% ακαθαρής κατάσταση. Μα τι πλήθος. Εδώ λέμε ότι είναι μερικές άλλες που δεν τώρα εκθέσω. Μα τότε λοιπόν εσείς είσαστε στο στόχο του Ρανόβας. Δεν πιστεύετε. Όχι, σε αυτό σας πιστεύω. Σε όλα τα άλλα, μπορείτε να λέτε όσα ψέματα θέλετε, όμως σίγουρα στο κεφάλι αυτό λέει την αλήθεια. Δεν ξέρω όμως, κύριε Θοδωρέ, νομίζω όμως ότι πέρα από την εξυπνάδα σας, έχετε και κάτι άλλο. Πώς σας το πω, μια γοητεία, καθόριση. Γοητεία, Ναι, δεν σας το έχουμε πει. Δεν είμαι την κυρία Τζέννη. Με δουλεύετε, δουλεύω τώρα, για να καταλάβω. Πάλι τραγωδιά. Μα τότε θα σταματήσουμε αυτή τη συζήτηση. Όχι, παρακαλώ, τι να σταματήσουμε. Ας συνεχίσουμε, ας συνεχίσουμε. Να δούμε, μας κάνει δηλαδή. Άρα λοιπόν, θέλετε, ξέρεις μια γυναίκα που έχει, όπως λέτε, γοητευτεί από τη γοητεία μου. Ξέρω. Κύριε Τζέννη, τι μου το κάνετε, εγώ δεν παίζω εγώ. Μα γιατί είπατε τίποτα κακό. Κύριε μου, είστε φρόνημα, γιατί δεν το πελάς μαζί μου. Και δεν μου δείτε το πελάς σας, πάρω και το δικό μου μετά. Καλά, τότε να αλλάξουμε
Είναι θέμα. Κύριε, παρακαλώ. Αλλάξτε τώρα, δεν υπάρχει λόγο. Παρακαλώ, τι να αλλάξετε. Καλό το θέμα. Αλλά. Τίποτα. Τι είναι το παρακαλώ, για να παρακάτω. Αχ, πέστε μου, πώς καταφέρατε και κατακτήσατε τόσο πολλές γυναίκες? Με το μάτι, σιγά. Απλώς με το μάτι. Άμε. Έχω ένα ειδικό βλέμμα που δεν έχει καμιά γυναίκα. Τον φανταστείτε μια φορά και στο καλόγρια και πεταξιοράσω της. Μη μου το λέτε. Και πώς είναι αυτό το βλέμμα? Να, κάπως έτσι. Μη. Μα τι είπατε, κυρία μου. Δεν ξέρω, κάτι έπαθα. Να βάλε μεγάλη το σημάδι. Αχ, μη με κοιτάτε έτσι, κύριε Θόδωρε. Εγώ είμαι μια τίμια γυναίκα. Και δεν θα πατήσω ποτέ τον άντρα μου. Ή αυτή είναι μεγάλη μάτια, ή εγώ μεγάλος κόσμος και δεν το ξέρω. Δεσποινής, είστε λιγάκι. Ορίστε, κύριε Θόδωρε, θέλω τους γλυκοτές. Έλα. Λοιπόν, πείτε μου αν νιώθετε οτιδήποτε. Τι νιώθετε? Αναβούλα, κύριε Θόδωρε. Ωραία, κοιτάξτε καλύτερα. Καλά, ένα σημείο. Τι θες να σε λέγεσαι? Θα δεχτείτε. Κόσμο. Μια κυρία. Πώς τη λένε? Πίτσα κίτσα. Πώς τη λένε? Πίτσα κίτσα, ισοπλάστος. Πάμε γρήγορα. Καλέ, τι συμβαίνει, θέλει πίτσα κίτσα το γυμνί. Όπως η φορά μου. Τι μου κάνεις, μωρέ, τι γίνεται τώρα? Μη σταματήσετε, δεν πειράζει. Δεν πειράζει, τι θα της πούμε τώρα τις Έμις? Να σου πούμε, είναι αλήθεια. Δεν πειράζει. Μια φορά είναι αλήθεια, δεν κάνει κακό. Τι έσωσταν αυτό, τι είναι αλήθεια είναι αυτά. Τι έκανε πίτσα κίτσα στο σπίτι μου, γιατί σου μαζί της τα όφιλα. Παρακαλώ κύριε, μην είστε, να σου πω τι συμβαίνει, να σου εξηγήσω. Λέει ο κύριο Στερέκη να αποφύγει την καλλιτέχνητα. Έτσι εγώ παίρνω τάχα το τηλέφωνο τάχα στον κύριο Στερέκη και από το τηλεφώνημα να μπαίνει μέσα. Τι να πω κι εγώ και στην νύχτα ότι αυτός δεν είναι βουλευτής, αλλά είναι ο Δήμος Αρχικός μου, που είναι γιατρός. Και μόλις έρθει ο γιατρός, δεν είχε να εξετάσει. Ναι, αυτά τα τερατώδη ψέματα σαν τα λέτε αλλού, όχι σε μένα. Τι είναι αυτό πάλι. Μια φορά με τα αλήθεια και δεν πιστεύουν. Πολύ ωραίο αυτό. Πολύ νόστιμο. Δεν μπορείς να φανταστείς με τι καταπληκτική μαεστρία προσπάθησε να τα μπαλώσω. Τι φαντάζομαι τι μου είπε? Τι είπε? Ότι τάχα αυτή η καλλιτέχνητα μπήκε πάνω στο τηλεφώνημα και ότι τάχα αυτός για να τα μπαλώσει είπε ότι δεν είναι ο βουλευτής, αλλά είναι ο δίδυμος αδερφός κτλ. Άκου, και έκοψε αυτό το παραμύθι εκείνη τη στιγμή. Μάλιστα, στο λεπτό. Και εσύ τι είπες? Τι να πω? Στην αρχή αγανάκτησα. Όμως ύστερα έκανα που το πιστεύω. Στον άνθρωπο δεν να τον πολεμάς ανοιχτά. Γι' αυτό σου λέω, μόνο αυτό το κόλπο θα καταφέρω να το διώξω από εδώ μέσα. Είμαι απολύτως σύμφωνη. Γιατί από τις βλέπω, ο Θεόφιλος έχει τέτοια δυναμία ώστε. Κυριολεκτικά, έτσι θα τρελαθεί μαζί του. Δεν μπορείς να φανταστείς μέχρι ποιο σημείο τον έχει χορτεύσει. Το έχω πει τόσες φορές. Μα Θεόφιλε, δεν βλέπεις ότι αυτός ο ψεύτης σε σέρνει ένα κατήφορο όπου κάποια μέρα θα πέσει και θα στα μούτρα σου. Αλλά πού να με ακούσει. Λοιπόν, εγώ είμαι στη διάθεσή σου. Αν θέλεις μάλιστα, που τα λέει και σήμερα του Θεόφιλου. Μέχρι και σε μένα υπόψε ο Θόδωρος για το σπίτι που θέλει να πουλήσει. Όσο το γρηγορότερο, τόσο το καλύτερο. Γιατί έχει αληθεί το τελευταίο ίχνος κομμονής μου. Α, τον αφιλότιμο. Όσο πουλά και έρωτα λοιπόν. Και δεν δέστατα μάλιστα. Και δεν είπες τίποτα φυσικά του Θεόφιλου. Όχι. Και ξέρεις γιατί? Γιατί αν του το πω εγώ ίδια, δεν θα με πιστέψει. Φυσικά, γιατί ο Ψωτοθόδωρος θα διαψεύσει. Και όχι μόνο αυτό. Αλλά ένα ωστόσο ξέρει τι μπορεί να σκαρφιστεί εις βάρος μου για να θολώσει τα νερά. Το ξέρεις καλά? Δίκιο έχεις. Μόνο με το πιάσει από αυτό το Θεόφιλο θα τον πετάξει από εδώ μέσα. Λοιπόν, μην ανησυχείς καθόλου. Καθώς είναι και λίγο χιλιάρης, θα μιλήσει καλά. Καλημέρα, κυρία Ζω. Καλημέρα, κύριε Θεόφιλε. Τι γυρίστε, τι κάνετε? Καλά, δόξα ο Θεός. Πέρασα απ' έξω και είπε να μας πει ένα γεια. Καλά κάνατε, γιατί όμως μόνοι, τι κάνει ο Άγης? Δεν ήθελα το βράδυ να τα πούμε. Είναι λίγο αδιάθετος. Πού είσαστε εσείς? Ερχόμαστε στο συνέδριο εγκληματιών. Αφήστε κυρία Τζένου. Θρίαμβος. Ποιος ξέρει αυτό κύριε Καρύλου? Έκανε έναν λόγο που χάλασε ο κόσμος. Αλήθεια, Θεόφιλε. Αποθέωση. Ήταν καλός ο λόγος. Χήμας κύριε μου, χήματος, άλλο πράγμα. Δεν κάνεις και θέλεις παρασμένα. Ναι, είμαι λιγάκι δρομένος.
Μου λέτε, ήταν 3 βουλευτές. Μίλησαν πρώτα οι 2, τίποτα. Κάτι ξερά χειροκροτία στο τέλος. Και αυτά κρύα. Σε ευχαριστώ πολύ, Θόδωρο. Όσο που όμως σηκώνεται ο κύριος Φερέκης. Κυρίες και κύριοι, πρώτα αυτό είναι μεγάλη αλήθεια. Εμείς οι βουλευτές και οι πολιτικοί βέβαια, είμαστε όλοι ψεύτες. Έτσι είπες. Έτσι ακριβώς. Και τι έγινε μετά. Μπράβο! Πες να Χρυσόστομε! Πες να Θεόφιλε! Ικανοποιηθήκατε με αυτό. Αμέ, τέτοια θέλει ο λαός, να παριστάνει τον ειλικρινή. Αλλά κύριοι, τα ψέματα τελείωσαν. Γιατί ο λαός χόρτασε τα ψέματα, βούχτισε τα ψέματα, αηδίασε τα ψέματα, συγχάθηκε τα ψέματα. Εσείς πάτε κοντά, Τι, τον αφήνω κύριε Φερέκη μου. Και πηγαίνω εγώ που θέλω να ευχαριστώ Θόδωρο. Λοιπόν, Θοδωράκι μου, σε ευχαριστώ. Για άλλη μια φορά είμαι σκλαβωμένος. Κατασκλαβωμένος λόγω τιμής. Αυτός ο λόγος που μου καλέσει ήταν ο καλύτερος από όλους. Μα και τους λόγους σας ακόμα, κύριε Σόδωρος, συγγράφει. Τι κυρία μου, εδώ βγήκες να αφήνω το γουσάρι. Τι εννοείται. Έτσι, Αμέ, τι τον έχει το γραμματέα και τον ιδιαίτερο πολιτικός. Ένα γράφει. Ο γραμματέας γράφει και ο πολιτικός απαγγέλει. Και ο Κοσμάκης χειροκροτεί. Ξέρετε κυρία μου, αυτή είναι το Κοσμάκη. Να χειροκροτεί και να ψηφίζει. Τίποτα άλλο. Κάθε ένα φιλότιμο όπως τα λέει. Λοιπόν, αγαπητοί μου, κάνω μια πρόβλεψη. Αυτός ο άνθρωπος μια μέρα θα κυβερνήσει την Ελλάδα. Και μου έλεγα καλακαίρι τώρα. Μόλι θα κυβερνήσεις, άκου που σου λέω. Εδώ κοντεύω να κυβερνήσω εγώ. Λοιπόν, δεν ξέρω για σένα, Θεόφιλε, πάντως για τον κύριο Πάδη το πιστεύω σίγουρα. Εσείς λοιπόν μια μέρα θα φτάσετε πολύ ψηλά. Και ξέρετε γιατί. Γιατί ξέρει το Ρωμιό. Ο Ρωμιός θέλει ψέμα, παραμύθι. Παράδειγμα, ο Πατατιάς. Αλήθεια, τι έγινε αυτός. Α, ο φίλος μας. Θήριο δεν ήταν. Λοιπόν, ο Θόδωρος τον έκανε αρνάκι. Αρνάκι. Καλέ. Πώς θα έκανε έτσι, Ο Πατατιάς. Έχουμε και τέτοια τώρα. Σαν να μην του σηκώνει και πολύ το παραμύθι ο λαός. Και γιατί σε χτύπησε. Γιατί τον φούσκωσε τα ψέματα ο κύριος Θόδωρος και τα έβαλε με μένα. Θόδωρε, δεν μου αρέσουν αυτά. Τι γίνεται. Βρε ανόητες. Και εσύ έκανες και ρωτιά και δεν μίλησες. Πού το το πιστόλι σου. Εδώ το έχω. Και το έχεις τι το έχεις, για φιγούρα μου. Θα το καθάρισα κύριε Θεόφιλε, αλλά δεν είχα πάρει μαζί μου την άδεια προφορίας. Ευτυχώς, ό,τι κι άκουσα μου βέβαιο θάνατο. Ελάτε γρήγορα εκεί οι δύο μέσα, γιατί δεν εγγυωμοί είναι και άλλοι που φωνάζουν. Φωνάζουν. Λένε ότι τους κορυδεύετε, ελάτε να μην ξαπλώσω κανένα. Πήγαινε Θοδωράκι μου να το γίνει. Άντε Θοδωράκι μου. Λοιπόν, τι ήσουν αυτός ο άνθρωπος, όσο θα γνωρίσεις, τόσο βρίσκεις για το καταπληκτικό ταλέντο που έχει. Είχες απόλυτο δίκιο, Θεόφιλε. Είδες λοιπόν, άλλη φορά να μ' ακούσε εμένα. Με συγχωρείτε εμένα, έχω δουλειά. Είδατε λοιπόν, είδατε αλλαγή η Τζέννη. Αρχίζει και αυτή σιγά σιγά να συμπαθούν τώρα. Ναι, βλέπω. Τι θα πει αυτό, γιατί κόλλατε το κεφάλι σας. Τίποτα. Πώς τίποτα. Κάπου όμως περίεργοι μου φαίνεστε. Θέλετε να σας πω κάτι. Ο άνθρωπος πρέπει να είναι προσεκτικός. Προπάντων, όταν είναι ηλικιωμένος, έχει μια νέα και όχι τη γυναίκα. Τι θα πούνε αυτά, κυρία Ζω. Τίποτα. Πώς τίποτα. Εσείς μου λέτε κουβέντες. Μια χρόνια μόνο. Πώς κάνετε έτσι. Χα, μην μου πάρεις τα την πυθία, κυρία Ζω. Τι κουβέντες είναι αυτές. Ακαδημαϊκός μιλώ. Πώς ακαδημαϊκός. Δεν είναι ακαδημία, ούτε βουλή. Να λέμε κουβέντες στον αέρα. Δεν είναι σπίτι. Υπάρχει γυναίκα. Σύζυγος. Λέω ότι κανένας δεν πρέπει να έχει φλέγει ουσίες στη γυναίκα του. Και, να τα τώρα. Ξέρεις πατέρα μου πάλι, κυρία Ζω. Όχι. Λέω μονάχα την Τζέινι, στο κάτω-κάτω. Είναι μια γυναίκα μόλις δυναμίες. Ύστερα και αυτός ο Θόδωρος είναι και συμπαθητικός, βλέπετε. Και, τι θέλετε να μου πείτε. Κάτι θέλετε να μου πείτε. Περίεργο. Πολύ περίεργο τούτο. Κάτι το έχω. Η Τζέινι είναι αγρότη και όχι γυναίκα. Να τα τώρα. Φυσικά η Τζέινι είναι φίλη και την αγαπώ. Γι' αυτό και την καταλαβαίνω. Α, ακούστε κυρία Ζω, φίλοι μας είστε, σας αγαπώ, σας εκτιμώ, αλλά λέτε τις κουβέντες δεν τσέπετε εδώ μέσα. Έως εδώ και μην παρέκει. Με συγχωρείτε κύριε Θεόφιλε. Όχι, δεν σας συγχωρώ. Με παρεξηγήσετε. Σίγουρα είναι όλα στη φαντασία μου. Έτσι πιστεύω κι εγώ. Ένα πράγμα θα σας ρωτήσω μόνο. Προσέξατε ότι τον λέει Θοδωράκι. Δεν το λέει καθόλου Θοδωράκι. Τον λέει κύριο Θόδωρο. Τέλος πάντων, εδώ μέσα δεν μπορώ να μιλήσω. Αν θέλετε να μάθετε κάτι σοβαρό, ρωτήστε και τον Άγιο. Σοβαρό, τι σοβαρό. Δεν μπορώ να παίξω τώρα εδώ. Σας περιμένω από τον Άγιο του σπίτι. Αν θέλετε δηλαδή. Au revoir. Μα τι λέει αυτή, τι φωτιά είναι αυτή που πάει να μου βάλει. Πού είναι ο Θοδωράκης. Θοδωράκης, αμάν. Κυρία Ζω, περιμένετε. Έφυγε Φερέκης. Αχ, μόλις. Επιτέλους μόνοι. Έτσι ήμουν ακόμη δυο μας ήσυχα. Αλλά δεν κύριε Θοδωρή, μην αρχίσετε πάλι τα ίδια. Αλλά και τώρα, να το πούμε το δίκιο. Πρώτα βάλει φωτιά και ύστερα. Σας έβαλα φωτιά εγώ. Πώς κύριε μου, τις προάλλες θα πάρετε γοητεία. Πού είναι η γοητεία μου. Όχι πες, πού είναι η γοητεία. Αν έχω γοητεία, τι τίποτε έτσι εσείς. Μα καλά, σοβαρολογείτε τώρα. Πώς κύριε μου.
Μόλις νιώσω, κοίταξα, πάλι να πέστε κάτω. Από τα κοιτάζω, ξανακοιτάζω, ξανακοιτάζω, μα ούτε πέφτετε, ούτε τίποτα. Καλά, ένα δεν ήταν. Ούτε ένα δεν μπορούν να κάνουν. Εσείς είστε ένας άνθρωπος με χιούμορ. Μα πώς το πήρατε έτσι τραγικά? Και τώρα, αστείο ήταν αυτό. Αλλά τι ήτανε? Εάν ήταν αστείο, μην τα κάνετε αστεία, γιατί εγώ δεν αντέχω κάτι τέτοιο, είμαι αισθηματίας. Ξέρετε τι συνέπειε το αστείο για μένα? Το αστείο με έχει συναπάρει, με έχει σηκώσει, με έχει αναστατώσει. Με έχει σε μια κατάσταση αδιεξόδου, δεν ξέρω τι να κάνω. Σας αγαπώ, κύριε Τζένου. Σας λατρεύω. Έχω σε εσάς ένα πάθος. Μα ένα πάθος. Πάθος για το ποτό. Έπινε, όσο κατά μέρα το χάσαμε τον άνθρωπο. Ποιο κύριε Θόδωρε? Ένα θείο μου, ποτάκι. Τι θέλετε εδώ, Δοσμηνής? Είπατε κυρία, κάτι θα κι άλλο θέλω να έρθει πίσω. Καλά, άστα, τα αρχιοστήθησα αργότερα. Μα δεν γίνεται, ποιος θα ρίξει μήπως τα χρειάζεται. Καλά, άστα, για αύριο. Να μην τα τελειώσει σήμερα. Αύριο είπα. Αύριο. Εδώ σήμερα. Κύριε Γραμματέα. Λοιπόν, κυρία Τζένι μου. Σας παρακαλώ, περιμένετε μια στιγμή. Μάλιστα. Πάντως, καλά θα είστε εκεί πέρα. Δηλαδή? Κύριε μου, τώρα ξέρω ότι στην υπηρέτητη γραμματεία να μην μείνουμε λίγο μόνοι μας. Άλλο πάλι τούτο. Μα καλά, τι φαντάζεσαι, έτρεξε την κοπέλα σκοπίνος. Κύριε μου, τώρα μεταξύ μας, μην κοροϊδευόμαστε. Μπράβο, ωραίο είναι τούτο. Δηλαδή εσείς βάλατε μια ιδέα στο μυαλό σας και από εκεί και πέρα ερμηνεύετε όλα σύμφωνα με αυτήν. Πρέπει να σας πω, κύριε Θόδωρε, ότι είμαι πολύ δυσαρεστημένη μαζί σας. Πώς μιλάτε έτσι? Στο κάτω-κάτω ξεχνάτε ότι είμαι μια γυναίκα παντρεμένη. Και Σάββατο να παντρευτούμε. Μα τότε τι θέλετε επιτέλους από μένα? Έρωτα, κύριε Τζένι μου, έρωτα. Τίποτα άλλο δεν θέλω. Ίσως δεν κάνω να μιλάω έτσι. Αλλά δεν μπορώ αλλιώς. Σας αγάπησα από την πρώτη μου ιστοσελίδα. Μάλλον όχι ψέματα. Όχι από την πρώτη μου ιστοσελίδα. Αλλά από πότε? Περισσότερο να το σου πω να το σκεφτώ. Μάλλον από την πρώτη μου ιστοσελίδα, ότι αυτή γενικά ήταν μια πολύ όμορφη, κομψή, έξυπνη, με τα όλα της. Άλλη σημαίνει. Στημένη. Λίγο. Και πολύ ψεύτρο. Ψεύτρα εγώ. Κυρία μου, τώρα μην μπερδευόμαστε, είστε επικίνδυνος αντίπαλος. Τέλος πάντων, πάνε. Ο συγχρονισμός τελείωσε. Από εδώ γνώρισε καλύτερα όμως. Είχε κάτι πλατύτερο, κάτι ωραιότερο, κάτι ψηλότερο, κάτι. Σε πώς θα έχετε πει αυτά, κύριε Θόδωρε? Α, δεν φαντάζομαι όμως. Το ομολογείτε κιόλας. Ναι, αλλά γιατί, κυρία μου, γιατί να το ομολογήσω? Γιατί φορά τα λόγια. Δεν είναι μόνο ψεύτη, αλλά στον άνθρωπο που αγαπά, που νοιάζει, οθεί, πάσχει. Του αγαπάει με τον έδωμο ουρανό. Τι να σας πω, κύριε Θόδωρε, με φέρνει σαν άντος με αυτά που μου λέτε. Αν και δεν μπορώ να τα ανοιχτώ, άλλωστε θα το έχετε καταλάβει κι εσείς ότι δεν μου είστε αδιάφορος, ότι κι εγώ σας αγαπάω. Τότε, κυρία μου. Φοβάμαι, μήπως δεν εκτέσετε. Εγώ, εχέμηθος, δεν μάθει κανείς τίποτα. Σας πόσχομαι. Όχι, δεν κάνω. Μα και να σου λέω τάφος, δεν θα σε κανείς άλλος. Μόνο εγώ. Μη, δεν πρέπει. Μα κύριε μου, σας λέω λάθος. Σας αγαπάω, σας λατρεύω. Κι αν σου λέω ψέματα, να πες και να με κάψει. Αμάν, βρε άτιμε, τι κάνεις εκεί? Τόσο γραμμένο ρε, μα τι λέω ρε, τι λέω. Ώστε δίκιο είχε λοιπόν η κυρία Ζω. Απόλυτο δίκιο, Θεόφιλε. Πώς? Ναι, εγώ είπα στη Ζω να σου μιλήσει. Γιατί αν σου τα έλεγα εγώ ίδια, δεν θα με πίστευες. Πίστευα πως μόνο έτσι θα μπορούσε να δεις επιτέλους τι άνθρωπος είναι αυτός ο ψευτοθόδωρος που σε εγωιτέσει. Πω, με τσάκουσε φιλότιμη. Από την πρώτη μέρα που πας στο πόδι εδώ μέσα, δεν έχει σταματήσει με τις ολυμπικές σου δηλώσεις. Δεν ψεύτα, ρε φίλε. Και μου λέει συνέχεια ότι ο κύριος Φερέκης είναι ένας ηλίθιος και ανάξιος, όχι μονάχα για βουλευτής, αλλά και για σύζυγος. Και ότι κάποια μέρα θα σου πάρει και την έδρα στη Βουλή και τη γυναίκα σου. Κύριε μου, γιατί δεν το λέει, δεν τρέχετε το ψάτα εδώ πέρα. Το ποιος είναι ο ψεύτης, το ξέρει πολύ καλά ο άντρας μου. Κύριε, δηλαδή, ένα λεπτό, πιστεύετε ότι λέει η κυρία εδώ πέρα. Τι σου πρέπει τώρα, βρε! Και ένα λεπτό, δηλαδή, αυτό δεν είναι αλήθεια που λέει. Τι να κάνουμε. Ποια αλήθεια, βρε! Ποια αλήθεια! Δεν συντέμινα με τα μάτια μου. Ωραία, είδατε, ναι, είδατε. Αλλά αυτό που είδατε δεν είναι η αλήθεια, κύριε Φερέκη. Η αλήθεια είναι ότι η κυρία πήρε πρωτοβουλία. Δηλαδή θα μου πεις ότι σου ρίχθηκε η γυναίκα μου. Κύριε, αυτή είναι αλήθεια τώρα. Αυτό να είναι, δεν στάτω. Κύριε, πιστέψτε, λέω, δεν είναι ψεύτα που λέω. Τι να πιστέψω από σένα, βρε, αρχή ψεύτα, ρε! Δεν σε ξέρω. Μωρέ, με ξέρετε, ναι, με ξέρετε. Και όσου ξέρετε. Ξερόμαστε. Αλλά κύριε Φερέκη, τώρα αυτή δεν είναι αλήθεια. Ποιος σκοπός είναι. Έξω! Ένα να το πω. Ούτε δευτερόλεπτο, να φύγεις αμέσως. Μάλιστα, να φύγω. Να φύγω και να πάω και εσάς την παρουσία μου και εσάς και την κυρία και τους πάντες. Ασυνείδητε, έπρεπε να σου σκοτώσω για να
Μα αυτό λέγει ο Θεός, αυτό λέγει ο Θεός. Σκοτώστε με επιτέλους. Θα σε γνωρίζω για όλη μου τη ζωή. Ποια ζωή σου, βρε, ποια ζωή σου. Αν σε σκοτώσω, ξέρεις τι θα πάθεις. Τίποτα. Τίποτα δεν θα πάθω. Ο θάνατος είναι στο φρικτό μαρτύριο. Να λες την αλήθεια και να μην σε πιστεύω. Αυτό έγινε, σκοτώστε με επιτέλους. Ήρθαν η πίτσα και ο άντρας της. Θέλω να δω τον κύριο Φερέκη. Όχι, μα. Πάμε γύρω. Οξυφορά. Πιστόλι! Πιστόλι! Κρατά πιστόλι! Το είδα με τα μάτια μου! Τον κυνηγά, θα τον ρίξει! Το τσάπωσε! Και τι θα γίνει τώρα! Τον αθεόφοβο. Ωραία, το φουκαρά! Το ψέμα του τον έφαγε! Πω, θα τον σκοτώσει. Άντε, πήγαινε να δεις Θεόφιλε. Φιουλάκι. Μνήστητη μου, κύριε! Βρικολάκιασες! Κύριε Φερέκη, αλλά δεν έχει τώρα το πάλι ο τείχος. Μόλις να κάνει το ότι. Α, έχει το θέμα. Α, τι. Έτσι είναι τα λεμένα. Κοιτάτε όμως τι πήγατε να μας κάνετε με τα ψέματά σας. Άιντε, καλά εγώ. Εσείς, κυρία μου. Δεν σταματάτε με αυτή την ιστορία, άντε, μαζέψτε και δρόμο. Μάλιστα, να φύγω. Πάντως, να ξέρει κύριε Φερέκη, το λες πάρα πολύ καλά. Διότι καλύπτεται το μέλλον δηλαδή σε όλο τον κόσμο. Χαίρετε. Μα Θεόφοβο. Μπορεί να είχε όλα τα δεδομένα του κόσμου, όμως δεν μπορεί κανείς να αρνηθεί ότι ήταν συμπαθέστατος άνθρωπος. Βρε, τι πήγα να πας. Μισό κύριε Φερέκη. Πάλι εδώ! Βλέπετε, είναι ο Φραντσέσκο και έχει υποθυμίσει και εγώ το σηκώσω γιατί. Απ' το ζώο! Πότε σας κάνει καρδιά να φύγετε από εδώ μέσα. Το μολό, κυρία Τζέννη μου, όχι, δεν μου κάνει. Ξέρετε γιατί? Διότι τα ψέματά σας με κάνει εμείς ειλικρινά. Αχ, κι εγώ κύριε Θοδωρέ. Μόλι πάνε τα ίδια, Όχι, αλήθεια. Εμείς εδώ ταιριάζουμε τόσο πολύ. Να, τώρα που φεύγω ένιωσα τέτοιο κενό μέσα που κατάλαβα. Για πρώτη φορά ότι σας αγαπάω. Έτσι. Τότε να σας δώσω τη διεύθυνση του σπιτιού μου, Ναι. Λάτε, κυρία Τζέννη μου. Έχουμε τόσο να πούμε με τους άλλους. Σας περιμένω με μεγάλη υπομονησία. Ακόμα εδώ είσαι εσύ! Να, μου έδωσε τη διεύθυνση. Του λέω πάρε το βρω. Βρε, με! Ακόμα! Διαβάστε τι λέει, κύριε. Θα ήθελες. Μπράβο. Παιδιά, τα θερμά μας συγχαρητήρια. Μια πολύ όμορφη παράσταση. Συγχαρητήρια σε όλους τους εκτελεστές και στους εκπαιδευτικούς σας. Θα παρακαλούσα τον κύριο Παναγιωτίδη να έρθει πάνω. Και την ελληνική μας επιτυχία την Έλληνα Παναγιωτίδου να δώσει το αναμνηστικό. Καλησπέρα. Παιδιά, θερμά συγχαρητήρια. Ήσασταν όλοι καταπληκτικοί, ένας και ένας. Και σας εύχομαι τα καλύτερα και καλή επιτυχία στις εξετάσεις. Με πολύ περίσκεψη έκανα κατά σκαλιά, γιατί δεν νομίζω ότι έχω το ταλέντο να μοιραστώ αυτό που
μοιραστήκατε εσείς μαζί μας αυτή την ώρα. Λέει μια παροιμία, δείξε μου και μπορεί να καταλάβω. Εξήγησέ μου, θύμισέ μου και σίγουρα θα το ξεχάσω. Αν με εμπλέξεις όμως, σίγουρα θα το κατανοήσω. Αυτά που μας δείξατε ήταν όλα πάρα πολύ κατανοητά. Και πόσο διαχρονικά και τα καλά και τα κακά είναι στην ανθρωπότητα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα ευχαριστήσω πάρα πολύ όλα τα παιδιά, τους γονείς τους, τους εκπαιδευτικούς, να πιστεύουν στο ταλέντο. Πάντα υπάρχουν ταλέντα, πάντα υπάρχουν δεξιότητες και πάντα θα υπάρχουν άνθρωποι που θα τους στηρίζουν. Είτε λέγονται γονείς, είτε λέγονται εκπαιδευτικοί. Θα δώσω με ευχαρίστηση καρδιά στις δύο ορθοδέσμες, στις δύο συναδέλφους, την κυρία Παναγιωτή Κουπέλη και την κυρία Αλίκη Πεντοδέκα. Όταν λέμε παιδεία, εννοούμε παιδεία και όχι απλά εκπαίδευση. Λέμε και εκπαίδευση σκύλων. Αυτό είναι παιδεία όμως. Ένα ζεστό χειροκρότημα για όλα τα παιδιά. Το Πατακιάς δεν είναι εδώ. Και πάλι να σας ευχαριστούμε. Αυτή η αμηχανία φαντάζομαι οφείλεται ότι μας άφησαν άφωνους, έτσι. Δεν θέλετε να φύγετε, ούτε εγώ. Να διαβέξουμε μια σκηνή ακόμα να την ξαναδούμε. Λοιπόν, ένα διευθυντικό χειροκρότημα και καλό βράδυ.